Ευχαριστούμε το Θεό, αδερφοί, που είναι ο Κύριός μας, ο καλός μας, ο ποιμένας, ο Κύριος των δυνάμεων, ο Βασιλέας του Σύμπαντος. Είναι και σήμερα, αδερφοί, ταπεινός, αλλά και ένδοξος ταυτόχρονα ανάμεσά μας. Τον ευχαριστούμε πανταχού παρών, τα πάντα πληρών. Και λέει και ένας ύμνος ζωής χορηγός. Δόξα στον Κύριό μας, χορηγεί ο Κύριος, αδελφοί, τα πάντα. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί είναι αυτός τον οποίον γνωρίσαμε ή θα έλεγα ξεκινήσαμε να τον γνωρίζουμε και να τον γνωρίζουμε στους αιώνας των αιώνων. Και σήμερα αδερφοί γι' αυτό ήρθαμε λίγο παραπάνω να γνωρίσουμε τον Κύριο, λίγο να μας ανοίξει ο Θεός περισσότερο τα μάτια, να δούμε το θέλημά Του, να δούμε την ευλογία Του, να δούμε την αγάπη Του και να πέσουμε άλλη μια φορά αδερφοί στην αγκαλιά Του και να χαρούμε στην παρουσία Του. Δόξα στον Θεό. Να ανοίξουμε με τη χάρη του Χριστού το Λόγο του Κυρίου μας στο βιβλίο των Ψαλμών, στην σελίδα 573. Είναι ο μεγάλος ψαλμός, ο Ρο Ιώτα Θήτα. Θα διαβάζουμε εδάφιο εδάφιο και ό,τι μας δίνει ο Κύριος, αδελφοί, στο 97 εδάφιο. Είναι στην σελίδα 573 στο βιβλίο των Ψαλμών, στο Ρο Ιώτα Θήτα ψαλμό, το 97 εδάφιο. «Πόσον αγαπώ τον νόμο σου, όλη τη μέρα είναι μελέτη μου». Δόξα στον Κύριό μας. Πόσο τον ζηλεύω, αδερφοί, εδώ πέρα τον ψαλμό, εδώ, δεν ξέρω αν είναι ο Δαβίδ, δεν μας το λέει στην αρχή, αλλά όποιος και να είναι, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, αγαπητοί μου, αγαπάει τον Κύριο πραγματικά. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ασκεί θρησκευτικά καθήκοντα, δεν ζει μια τυπική ζωή, αλλά ζει το Θεό. Και έχει καταλάβει, αδελφοί, ότι μέσα από το Λόγο του Θεού μπορεί να έρθει σε επαφή και σε επικοινωνία με αυτό το πρόσωπο. Ο Λόγος, αγαπητοί αδελφοί, για μας τους ανθρώπους είναι ένα από τα μέσα με τα οποία ερχόμαστε σε επαφή με τον συνάνθρωπό μας. Μιλάμε, μας ακούει, εκφράζουμε συναισθήματα, εκφράζουμε τον εσωτερικό μας άνθρωπο, αυτά τα οποία έχουμε στην καρδιά μας, τις σκέψεις μας, τα πάντα. Ο Λόγος μας φέρνει κοντά με τον άλλον. Ο Λόγος μας φέρνει σε επικοινωνία. Πολύ περισσότερο, αδερφοί, βέβαια, στον Θεό ο Λόγος είναι πρόσωπο. Αυτό είναι τώρα ένα μυστήριο. Δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε ούτε να το πιάσουμε το μυαλό μας. Ο Λόγος του Θεού είναι πρόσωπο. Δόξα στον Θεό. Ο Θεός, αγαπητοί αδερφοί, είναι ένας Θεός, αλλά είναι τρία πρόσωπα. Πώς γίνεται αυτό τώρα, δεν μπορώ να το χωρίσω το μυαλουδάκι μας στο φτωχό. Το δεχόμαστε δια της πίστεως. Αλλά όμως, αγαπητοί αδερφοί, ο Θεός ευδόκησε να μας δώσει το Λόγο Του. Και ευδόκησε να μας δώσει το Λόγο Του γιατί θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας. Θέλει να μας μιλήσει ο Θεός. Και θέλει ο Κύριος, αγαπητοί αδερφοί, να μας μιλάει όχι μια φορά το χρόνο, όχι μια φορά να μου γίνει, Κύριε, μια προφητεία, μια φορά να ακούσω κι εγώ τη φωνή Σου, να μου μιλήσεις. Ωραίο είναι αυτό. Είναι μια ιδιαίτερη ευλογία από το Θεό, μια ιδιαίτερη επίσκεψη. Αλλά όμως, αγαπητοί, ο Κύριος θέλει με τον καθένα από εμάς να διαλέγεται, να συνομιλεί και να περπατάει καθημερινά μαζί μας. Δόξα στον Θεό, μας αγαπάει, αδελφοί, ο Κύριος. Γι' αυτό μας έδωσε το Λόγο Του, για να μπορούμε μέσα από αυτά τα λόγια, αδελφοί, διαβάζοντάς τα, μελετώντας τα και διαλογιζόμενοι μέσα στην ημέρα σε αυτά, να ερχόμαστε σε επαφή με τον Θεό και να λαβαίνουμε όμορφα μηνύματα από τον Κύριο για μας, για τη ζωή μας, για τους άλλους γύρω μας, για τον κόσμο στον οποίο μας περιβάλλει, για τους συνανθρώπους μας. Και γινόμαστε εν τέλει, αγαπητοί αδερφοί, κοινωνοί του Θεού μέσα από τον Λόγο Του, αλλά όχι μόνο αυτό, γινόμαστε και σκεύη του Κυρίου, ώστε να μεταφέρουμε το Λόγο του Θεού σε άλλους ανθρώπους που δεν ξέρουν το Θεό. Οι άνθρωποι, οι αδελφοί που συναναστρεφόμαστε καθημερινά, και δεν μιλάω για μέσα στην Εκκλησία, αλλά έξω από την Εκκλησία, δεν ξέρουν το Θεό οι περισσότεροι. Λίγοι τον ξέρουν. Αλλά τι έχουν ανάγκη? Έχουν ανάγκη από σένα που έχεις κοινωνία με τον Θεό, να τους μεταφέρεις τα Λόγια του Θεού.
να τους πεις ότι ο Θεός σε αγαπάει. Μ' αγαπάει εμένα ο Θεός, ναι, γιατί έτσι λέει μέσα στο λόγο Του. Διότι τόσον ηγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωκε τον Υιόν αυτόν τον μονογενή, ώστε να μην απολυστεί πας ο πιστεύων εις Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Είναι και για σένα η αγάπη του Θεού. Ο Θεός σε αγάπησε τόσο ώστε έδωκε τον Υιό Του για σένα. Και εκείνη την ώρα, αν ο άνθρωπος είναι πρόβατο, τι κάνει, δέχεται το Λόγο του Θεού. Λέει, πρώτη φορά τα ακούω αυτά τα λόγια. Πρώτη φορά ακούω ότι πραγματικά ο Θεός με αγαπάει, ότι πέθανε για μένα. Ο Χριστός δεν πέθανε επειδή ήταν μια δικαστική πλάνη, επειδή επαναστάτησε, επειδή έφερε τις ιδέες. Εγώ έτσι νόμιζα. Όχι, δεν πέθανε. Πέθανε για σένα, δόξα στον Θεό. Και φέρνουμε το Λόγο του Θεού στους άλλους ανθρώπους. Εδώ πέρα ο ψαλμωδός βέβαια δεν εννοεί ότι έχει ένα βιβλίο και μελετάει. Δεν είναι η μελέτη, δεν είναι μόνο το να σκύψω, να πάρω το χαρακάκι μου, τα μολυβάκια μου και να μελετήσω εις βάθος το Λόγο του Θεού και με προσοχή στο σπίτι μου. Αλλά είναι, αγαπητοί αδερφοί, και το ότι μελετούσε, το σκεφτόταν δηλαδή, το Λόγο του Θεού μέσα στη μέρα. Σε αυτό, αδερφοί, η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές είμαστε λυπείς, πρώτος εγώ, δόξα στον Θεό. Αλλά είναι ωραίο, αγαπητά αδέρφια, να απομνημονεύουμε εδάφια μέσα από το Λόγο. Ένα εδάφιο την ημέρα, δεν κάνω το κέντρο πέρα, αλλά δόξα στον Κύριο, 365 εδάφια σε ένα χρόνο θα έχεις μάθει απ' έξω. Και τότε τι γίνεται, τότε μέσα στην ημέρα το Πνεύμα το Άγιο λέει «εκ του αιμού θέλει λάβει και θέλει λαλήσει». Αρχίζει το Πνεύμα του Θεού τώρα, καθώς έχεις πάρει εσύ τους λίθους τους ομαλούς εκ του χυμάρου, τους έχεις στο δυσάκι σου, διαλέγει τον κατάλληλο λίθο την κατάλληλη στιγμή. Και σου φέρνει το Πνεύμα του Θεού μέσα στην ημέρα ένα εδάφιο στο μυαλό που εκείνη την ώρα το χρειάζεσαι ή το χρειάζεται ο διπλανός σου και το έχει ανάγκη. Δόξα στον Θεό. Και λέει, «Δια των προσταγμάτων σου με έκαμες σοφότερο των εχθρών μου, διότι είναι πάντοτε μετεμού». Σοφότερο των εχθρών μου. Μα θα μου πεις, αδερφέ, έχουμε εχθρούς. Στην Παλαιά Διαθήκη που γράφει εδώ πέρα ο ψαλμωδός, ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Στην Καινή Διαθήκη έχουμε τρεις εχθρούς. Είναι ο διάβολος, η σάρκα μας και ο κόσμος. Και οι εχθροί μας, αδερφοί, έχουν μεθοδίες, ειδικά ο εχθρός. Λέει, αναλάβατε την πανοπλία του Θεού για να δυνηθείτε να αντισταθείτε εις τας μεθοδίας του διαβόλου. Έχει μεθοδίες, που σημαίνει έχει τεχνάσματα, έχει μια κακώς νοούμενη, θα το έλεγα εξυπνάδα, σοφία, ο εχθρός, στο να μπορεί να στείνει παγίδες στο παιδί του Θεού. Στο να μπορεί να δημιουργεί καταστάσεις ώστε να μας παγιδεύσει και να μας απομακρύνει από τον Κύριο με διάφορους τρόπους. Να μας καταθλίψει, να μας απογοητεύσει, να μας δελεάσει. Είναι οι μεθοδίες του διαβόλου, οι οποίες δεν είναι τυχαίες. Έχουν σύστημα μέσα, έχουν σχέδιο. Αλλά λέει εδώ πέρα ο άνθρωπος αυτός του Θεού ότι εγώ είμαι πιο σοφός από εκείνον. Μα αδερφέ, τι λες τώρα, είσαι πιο σοφός από τον διάβολο? Αυτός ήτανε χερούβε επισκιάζων, αγγελικό πνεύμα, με εμπειρία χιλιάδων ετών στο πώς να πλανά την οικουμένη όλη, και εσύ είσαι πιο σοφός. Ναι, όχι από δικιά μας σοφία όμως, αλλά επειδή λέει τα προστάγματά σου είναι πάντοτε μαζί μας. Δόξα στον Θεό. Και τι ωραία, αγαπητοί αδερφοί, για φανταστείτε να έπρεπε σε κάθε μας στιγμή, για κάθε μας ζήτημα, να είχαμε δίπλα τον αδερφό μας, το λέω παράδειγμα, τον Ποιμένα, να έπρεπε να είναι εκείνη τη στιγμή που θα μας συμβεί το οτιδήποτε να μας συμβουλεύσει πώς να συμπεριφερθούμε. Αδύνατον. Πώς να βρεθεί ο αδερφός, ο αγαπητός, κοντά σε όλα τα αδέρφια, δεν γίνεται. Αλλά, αγαπητοί αδερφοί, ευχαριστούμε τον Κύριο που έχουμε το Λόγο του Θεού και μπορούμε και τον έχουμε πάντοτε μαζί μας, το Λόγο του Θεού. Όπου και να πάμε, στο σπίτι μας, στη δουλειά μας, στο κρεβάτι μας, στο σχολείο μας, όπου και να πάμε, έχουμε μαζί μας το Λόγο του Θεού.
Και πού τον έχουμε, αδερφέ? Εγώ δεν παίρνω μαζί μου τη γραφή στη δουλειά, δεν παίρνω παραμάσχαλα τη γραφή να πάω στην εργασία. Τον έχω μέσα στην καρδιά μου. Μέσα στην καρδιά μου, μέσα στο μυαλό μου, έχω τα λόγια του Θεού. Και γι' αυτό, αγαπητοί αδερφοί, πόσο σημαντικό είναι όλοι μας, μικροί, μεγάλοι, άντρες, γυναίκες, εργάτες, απλοί αδερφοί, όλοι μας, πόσο σημαντικό, αδερφοί, είναι να εντρυφούμε καθημερινά σε προσωπική μελέτη στο Λόγο του Θεού. Σήμερα, για παράδειγμα, θα ακούσετε ένα κήρυγμα και θα ακούσετε από το Λόγο του Θεού 20, 30, 40 εδάφια. Όμως, αγαπητοί αδερφοί, ο Λόγος του Θεού είναι 1.100 τόσες σελίδες. Έχει μέσα πλούτο, έχει μέσα πνευματική τροφή, έχει πολλά ωραία διδάγματα, δόξα στον Θεό. Και καλούμαστε όλοι μας, αδερφοί, να εντρυφήσουμε με συστηματικό τρόπο στην καθημερινότητά μας, σε κάθε στιγμή που βρίσκουμε ευκαιρία να εντρυφούμε σε αυτά τα ιερά, τα γράμματα, δόξα στον Θεό. Και λέει στη συνέχεια, είμαι συνετότερος πάντων το διδασκόντων με, διότι τα μαρτύριά σου είναι μελέτη μου. Πολλοί τον διδάσκανε εκείνη την εποχή τον Ψαλμοδό. Πάντα έχουμε δασκάλους και σε αυτή τη ζωή υπάρχουν καθηγητές στο σχολείο, δάσκαλοι στο δημοτικό, υπάρχουν καθηγητές πανεπιστημίου και λαμβαίνουμε γνώση, δόξα στον Θεό. Όμως, αγαπητοί αδερφοί, υπάρχει και μία γνώση, μία σοφία, μία σύνεση η οποία δεν διδάσκεται στα πανεπιστήμια ακόμα ή ακόμα σε οποιοδήποτε ίδρυμα του κόσμου αυτού. Αλλά διδάσκεται, αδερφοί, μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, η οποία συστηματικά, ανελιπώς, καθημερινά διδάσκει και δίνει το Λόγο του Θεού στα μέλη της. Δόξα στον Θεό, Και ευχαριστούμε τον Θεό, αδελφοί, για κάθε Εκκλησία του Θεού, κάθε Εκκλησία Χριστού, η οποία τι κάνει, ανοίγει το Ευαγγέλιο, ανοίγει το Λόγο του Θεού και τον διδάσκει στίχο επί στίχο, διδασκαλία επί διδασκαλία, ο λίγον εδώ, ο λίγον εκεί. Δόξα στον Θεό, γιατί? Για να μπορέσει, αδελφοί, να καταρτήσει τους αδερφούς, να μπορέσουν οι αδερφοί να διδαχθούν τα ιερά γράμματα. Εδώ είμαστε, αδελφοί, το Πανεπιστήμιο του Ουρανού, Και δεν είναι αυτοκάφηση, δεν είναι ότι είμαστε διδαχτοί ανθρώπινη σοφία, είμαστε διδαχτοί του Αγίου Πνεύματος, όλοι μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μας δίνει ο Κύριος, αδελφοί, αυτή την σύνεση, η οποία μας κάνει πολλές φορές πιο συνετούς από ανθρώπους του κόσμου, οι οποίοι δεν γνωρίζουν τον Θεό. Ο οποίος, άμα το ρωτήσεις, τι θα γίνει μετά από εδώ, θα φύγεις από αυτή τη ζωή. Δεν ξέρεις πότε. Σε ένα σενάριο μπορεί να φύγω σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια, σε 30 χρόνια, ανάλογα με την ηλικία του καθενός. Αλλά πού θα πας, δεν ξέρει να σου πει. Αυτό τι είναι? Δεν είναι αυτή η σύνεση την οποία διδάσκεται εδώ πέρα, αγαπητοί αδερφοί, σε αυτό το ωραίο το σχολείο, δόξα στον Θεό? Ο Παύλος στην Ασία, καθώς μαζευτήκαν οι ψυχές, τους αποχώρησε, λέει, και τους δίδασκε 2 ολόκληρα έτη σε κάποιο σχολείο που τον λέγανε τύρανο. Δόξα στον Κύριο, Αλλά εδώ πέρα δεν είμαστε τύρανοι στην Εκκλησία του Χριστού, αλλά κοιτάνε οι αδερφοί με τη χάρη του Θεού να υπηρετήσουν τις ψυχές, να τις περιθάλψουν, να τις ταΐσουν το λογικό άδολο γάλα, αυτό τον άρτον της ζωής. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μάλιστα συνεχίζει τώρα, διότι τα μαρτύρια, λέει, στην αρχή είναι η μελέτη μου και είμαι συνετότερος των γερόντων, διότι εφύλαξα τα συντολά σου. Δεν ακούμε μόνο, δεν διδασκόμαστε μόνο, αλλά αυτά τα λόγια τα οποία ακούμε, αδερφοί, καθημερινά, τα βάζουμε μέσα στην καρδιά μας. Και ζητάμε τη βοήθεια του Κυρίου, ώστε να μπορέσουμε να τα βάλουμε σε εφαρμογή μέσα στην καθημερινότητά μας, δόξα στον Θεό. Εδώ πέρα θα λέγαμε είναι το σχολείο, αλλά έξω στη ζωή είναι η πράξη. Είναι εκεί πέρα όπου θα βρεθώ αντιμέτωπος με τον άλλον, ο οποίος θα με ραπίσει στο ένα μάγουλο. Και τι έχω διδαχθεί εδώ στο σχολείο του ουρανού? Ότι, παιδί μου, αν σε ραπίσουν στο ένα μάγουλο, θα πρέπει να γυρίσεις και το άλλο μάγουλο. Και εκεί πέρα τώρα
τι πρέπει να κάνω, Κύριε, βοήθησέ με. Δύσκολο αυτό το μάθημα. Γιατί εδώ πέρα το σχολείο του ουρανού έχει και εξετάσεις. Δεν έχει μόνο θεωρία, δεν έχει μόνο να μάθουμε, αλλά έχει μετά να βγούμε έξω και να εκτελέσουμε αυτό το οποίο διδαχθήκαμε, αυτό το οποίο μας έδωσε ο Κύριος. Και τι κάνουμε, ζητάμε δύναμη από το Θεό, Και αυτό είναι το θαυμαστό, αγαπητοί αδελφοί, ότι ο Κύριος δεν μας έχει αφήσει μόνος μας, Να μας δώσει όπως την Παλαιά Διαθήκη τις εντολές και να πει πρέπει να τις κάνετε. Κανείς δεν τις έκανε στην Παλαιά Διαθήκη, τις εντολές του Θεού. Αλλά στην Καινή Διαθήκη, αδελφοί, έχουμε τη χάρη του Χριστού μας. Η χάρη του Χριστού τι είναι? Είναι η δύναμη του Θεού, είναι η παρουσία του Θεού, είναι η ενίκηση του Αγίου Πνεύματος μέσα στον άνθρωπο κατά χάρη, ώστε να πάρει δύναμη ο άνθρωπος και να μπορέσει να εκτελέσει το Λόγο του Θεού μέσα στη ζωή του. Και στην εκτέλεση, λέει, των εντολών σου, η ανταμοιβή είναι μεγάλη, δόξα στον Θεό. Λέει, πόσο, λέει, αγαπώ τον νόμο σου, πόσο χαίρομαι και δίνομαι στο να εκτελώ, Κύριε, τις εντολές σου. Και αδερφοί, η αλήθεια είναι ότι όταν το Λόγο αυτόν, με τη βοήθεια του Κυρίου, με τη χάρη του Χριστού, έστω και αν πέσουμε κάποιες φορές, αλλά με τη βοήθεια του Κύριου το εκτελέσουμε μέσα στη ζωή μας, εκεί, αδερφοί, έρχεται η παρουσία του Θεού, αναπαύεται πάνω μας. Μας ευλογεί ο Κύριος. Χαιρόμαστε, απολαμβάνουμε πραγματικά την ευλογία του Θεού. Δόξα στον Θεό. Και πραγματικά είμαστε τότε και συνεθότεροι των γερόντων, Γιατί αυτές, αδελφοί, είναι πείρες οι οποίες μας τις χαρίζει ο Θεός. Ο άλλος μπορεί να ζήσει 100 χρόνια. Και πραγματικά αυτός ο άνθρωπος, θα λέγαμε, έχει μια σοφία, που απέκτησε από την πείρα της ζωής. Λέει, στερνή μου γνώση να σ' είχα πρώτα. Αν ήμουν νέος, δεν θα έκανα αυτό, θα το είχα κάνει διαφορετικά. Θα είχα συμπεριφερθεί διαφορετικά στη γυναίκα μου, στα παιδιά μου, θα είχα αφιερώσει περισσότερο χρόνο. Λένε κάποιες σωστά πράγματα οι άνθρωποι, κάποιες σοφίες, τις οποίες η ζωή τους δίδαξε. Αλλά το παιδί του Θεού, αδελφοί, το οποίο περπατάει μαζί με τον Κύριο, ο Θεός του χαρίζει πείρες, τις οποίες δεν θα γευόταν σε καμία άλλη περίπτωση, δόξα στον Θεό. Και βλέπεις έναν νέον άνθρωπο και έχει σοφία από το Θεό. Έχει σύνεση. Η Μαριά, η μητέρα του Κυρίου μας, μια κοπέλα νέα στη ηλικία, όμως πόσο συνετή ήταν, δόξα στον Θεό. Πιο συνετή από πολλούς γερόντους της εποχής της. Δόξα στον Θεό. Και λέει, από πάσης οδού πονηράς εκόλλησα τους πόδας μου για να φυλάξω το λόγο σου. Και καθώς έρχεται, αδελφοί, αυτή η επίγνωση μέσα μας ότι πραγματικά το συμφέρον μας είναι να κάνουμε το θέλημα του Θεού. Λέει ο Ιάκωβος ότι ο άνθρωπος πειράζεται από την ίδια του την επιθυμία, μέσα τις επιθυμίες που ανεβαίνουν μέσα στην καρδιά του. Και μέσα από αυτές τις επιθυμίες παρασύρεται, καθώς δελεάζεται και συλλαμβάνει η αμαρτία μέσα, την εκτελεί και γεννά το θάνατο. Και τι λέει στη συνέχεια? Λέει, μη πλανάστε, αδέρφια μου, λέει. Πάσα δόση αγαθή και παν δόρημα τέλειο είναι άνωθεν καταβαίνον από τον Πατέρα των Φώτων, εις τον οποίο δεν υπάρχει αλλίωση και αμεταβολή. Αν θέλεις δωρήματα τέλεια, και αν θέλω δωρήματα τέλεια μέσα στη ζωή μου, αν θέλω ευλογία μέσα στη ζωή μου, αν θέλω να κληρονομήσω χαρά μέσα στη ζωή μου, απόλαυση σωτηρίας, μην κοιτάξω δεξιά και αριστερά στις επιθυμίες του κόσμου αυτού, σε αυτά που μου σερβίρει ο διάβολος για να με δελεάσει, αλλά ας κοιτάξω τον Πατέρα των Φώτων, από τον οποίο προέρχεται πάσα δόση αγαθή και παν δώρημα τέλειο. Κάθε τι το οποίο μας δίνει ο Θεός, αδερφοί, είναι κομμένο, ραμμένο, ζυγισμένο για εμάς, ώστε να ευλογηθούμε μέσα στη ζωή μας. Δόξα στον Θεό. Και λέει, εγώ το κατάλαβα, λέει αυτό ο ψαλμόδος, το κατάλαβα πραγματικά ότι υπάρχει ένα θέλημα του Θεού το οποίο είναι γραμμένο μέσα στο Ευαγγέλιο και λέει ότι είναι το αγαθό, ευάρεστο και τέλειο. Είναι αγαθό για εμένα, ευάρεστο στα μάτια του Θεού, τέλειο ως προς τα αποτελέσματά του μέσα στη ζωή μου. Και αποφάσισα, λέει ο ψαλμόδος, ότι θα εμποδίσω τα πόδια μου από οποιαδήποτε οδό η οποία είναι πονηρή, η οποία ξεφεύγει από αυτό το οποίο μου διδάσκει και με φωτίζει ο Θεός. Δόξα στον Θεό. Και γιατί εμποδίζεις τα πόδια σου? Γιατί, αδελφοί, τα πόδια μας πολλές φορές μας οδηγούν σε λάθος δρόμους.
Οι άνθρωποι έχουν διάφορα έτσι σλόγγαν. Λέει follow your heart, ακολούθησε την καρδιά σου. Αν θες να πας στην καταστροφή, ακολούθησε την καρδιά σου. Αυτό είναι, λέει ο διάβολος. Ο Ιησούς τι λέει, ακολούθησε εμένα. Και τώρα είναι ο άνθρωπος τώρα στο σταυροδρόμιο και λέει ποιον ακολουθήσω τώρα, την καρδιά μου, τα πόδια μου δηλαδή, που με πάνε προς μια κατεύθυνση, πάνε να με βγάλουν από τον δρόμο του Θεού, ή να ακολουθήσω τον Κύριο που μου λέει από εδώ είναι ο δρόμος. Και λέει ο ψαλμωδός, όχι, πόδια, δεν θα πάτε από εκεί που είναι η καταστροφή, που είναι ο γκρεμός, που είναι η αμαρτία, θα πάτε από εδώ, δόξα στον Κύριο. Και μας έχει δώσει, αγαπητοί αδερφοί, ο Θεός αυτή την εξουσία στα παιδιά του, στο να δαμάζουμε, λέει, το σώμα μας και να το δουλαγωγούμε, μήπως και κηρύξουμε σε άλλους και εμείς γίνουμε αδόκιμοι. Αυτό είναι, ο Παύλος λέει, δαμάζω το σώμα μου και το δουλαγωγώ. Δηλαδή τι, μας έχει δώσει ο Θεός αυτά τα γέμια της θέλησης. Και το Πνεύμα το Άγιο μας δίνει βουλή, μας δίνει δύναμη, καθώς είναι πνεύμα βουλής και δυνάμεως, και χαλιναγωγούμε το σώμα μας και το φέρνουμε και το εγμαλωτίζουμε στην υπακοή του Κυρίου και λέμε όχι, από εδώ θα πάμε, δόξα στον Κύριο. Και ευλογούμαστε μετά, χαιρόμαστε και λέει από τον κρίσιόν σου δεν εξέκλεινα διότι εσύ με δίδαξες. Και αγαπητοί αδερφοί, σε όλους μας είναι πολύ σημαντικό να έχουμε αυτή την επίγνωση ότι σήμερα, για παράδειγμα, ή την επόμενη μέρα που θα έχουμε συνάθρηση, ή την Κυριακή, οποιαδήποτε μέρα, δεν μας διδάσκει ο αδελφός. Δεν πρέπει να βλέπουμε σε πρόσωπο ανθρώπων. Α, σήμερα θα μιλήσει ο τάδε αδελφός, την άλλη φορά θα μιλήσει ο τάδε. Όχι, αδελφοί. Εμείς είμαστε διδαχτοί του Αγίου Πνεύματος. Εμείς είμαστε διδαχτοί του Κυρίου. Και μόνο αυτή η επίγνωση μέσα στην καρδιά μας θα μπορέσει, αδελφοί, να μας φυλάξει από την αμαρτία. Αυτή η επίγνωση ότι με διδάσκει ο Κύριος αυτήν την ώρα. Είναι ο Χριστός, είναι τα λόγια του Κυρίου αυτά τα οποία έρχονται και μπαίνουν μέσα στην καρδιά μου και θα ανοίξω την καρδιά μου να μπουν τα λόγια μέσα, γιατί αυτά είναι τα λόγια του Θεού, είναι τα λόγια του Χριστού και θέλω πραγματικά, Κύριε, εσύ να με διδάξεις. Θέλω να είμαι δικό σου μαθητής. Εμείς δεν είμαστε μαθητές, κάποτε στην Κόρινθο μπερδευτήκανε οι αδελφοί. Λέει, εγώ είμαι του Παύλου. Ο άλλος λέει, εγώ είμαι του Απολλώ. Ήταν πιο καλός ο Απολλώ δάσκαλος από τον Παύλο. Ο Παύλος καλός ήταν, αλλά εγώ λέει, είμαι του Κυφά άλλος. Αυτόν διάλεξε ο Κύριος για να οικοδομήσει την Εκκλησία. Και μπερδευτήκανε. Ενώ, αδελφοί, τι ωραία, όλοι είμαστε μαθητές Ιησού Χριστού. Και αυτό λένε και πολλές ταμπέλες έξω από τις εκκλησίες μας, αδελφότητα μαθητών Ιησού Χριστού. Δόξα στον Κύριο, Μαθαίνουμε από τον Κύριο και μάλιστα, αγαπητοί αδερφοί, λέει κάτι πάρα πολύ όμορφο μέσα στον προφήτη, στον Ισαΐα, λέει στην 662, «Πάντες δε Ιησού θέλους είστε διδαχτοί του Κυρίου και θέλει είστε μεγάλη ειρήνη των ιών σου». Τι ωραία αδερφοί, τα παιδιά της Εκκλησίας να είναι διδαχτοί του Κυρίου όλοι. Μικρή, μεγάλη, δεν έχει ηλικίες. Στον Ιερεμία, καθώς μιλάει αδερφοί προφητικά για την αναγέννηση και για τη νέα καρδιά που θα μας δώσει ο Χριστός στη Νέα Διαθήκη, λέει «Μετά τα σημέρας εκείνες, λέγει Κύριος, θέλω θέσει τον νόμο μου στα ενδόμηχα αυτών, θέλω γράψει αυτόν εν τις καρδίες αυτών και θέλω είστε Θεός αυτόν και αυτοί θέλω είστε λαός μου», με την αναγέννηση. Και δεν θέλω στη διδάσκη πλέον έκαστο των πλησίων αυτού και έκαστο των αδελφών αυτού λέγον γνωρίσατε τον Κύριο, διότι πάντες σου ότι θέλω σε με γνωρίζει, από μικρού αυτόν έως μεγάλου αυτόν λέγει Κύριος, διότι θέλω συγχωρήσει την ανομία αυτών και την αμαρτία αυτών δεν θέλω ενδυμίστε πλέον, δόξα στον Θεό. Και σήμερα αδερφοί, ελπίζω, πιστεύω ότι όλοι μας γνωρίζουμε τον Ιησού Χριστό και δεν έχετε ανάγκη να σας πω αδελφοί να γνωρίζετε τον Χριστό. Ο Χριστός σώζει αμαρτωλούς. Γιατί όλοι σας ξέρετε ότι ο Χριστός σώζει αμαρτωλούς. Γιατί όλους σας συγχώρησε ο Κύριος. Έχετε λάβει την άφεση των αμαρτιών σας. Και ακόμα αδερφοί και τα μικρά παιδιά, όταν τα αναγεννήσει ο Κύριος και τα επισκεφθεί, είναι και αυτά έχουν γνώση του Κυρίου. Πολλές φορές νομίζουμε ότι τα μικρά παιδιά δεν καταλαβαίνουν.
Είναι το παιδάκι, ας πούμε, 10 χρονών, 12, και λέμε, τι να καταλάβει τώρα ένα παιδί τα πράγματα του Θεού, δύσκολα. Αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, όταν το παιδί το αναγεννήσει ο Κύριος, το επισκεφτεί ο Θεός, μια χαρά τα καταλαβαίνει. Και μπορεί να καταλαβαίνει και πιο πολλά από εμάς. Δόξα στον Θεό, αισθάνεται την παρουσία του Θεού, αισθάνεται τη χάρη του Χριστού, αισθάνεται τη συγχώρεση, αισθάνεται τη δικιά του αμαρτωλότητα. Και ακούς, ας πούμε, ομολογία, αδερφή, ήμουν πολύ αμαρτωλός, έβλεπα τηλεόραση, θυμάμαι, ας πούμε, παλιά. Και γιατί το λέει το παιδί αυτό? Δεν του πεκάνεις κάτι. Το αισθάνεται όμως μέσα του, μπροστά στην παρουσία του Θεού, είναι αμαρτωλός. Δόξα στον Θεό. Και λέει ο Ιωάννης, γράφω, λέει, προς εσάς παιδεία, διότι γνωρίσατε τον Πατέρα. Γράφω προς εσάς νεανίσκοι, γράφω προς εσάς πατέρες, όλες οι ηλικίες μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, αδερφοί, έχουν έρθει σε προσωπική γνωριμία με τον Χριστό. Και προσευχόμαστε για τα παιδάκια που ακόμα δεν τα έχει αναγεννήσει ο Κύριος, είναι μικρά, να τα αναγεννήσει όλα ο Χριστός μας, να τα επισκεφθεί, να τα ευλογήσει. Και μάλιστα να σας πω κιόλας, πολλές φορές μας προσπερνάνε και τα παιδιά, πιο απλές καρδιές. Βλέπω αδερφούς αγωνίζονται να λάβουν το Πνεύμα το Άγιο και ξεκινάει το παιδάκι να ζητήσει Πνεύμα Άγιο. Μια-δύο εβδομάδες το έχει λάβει το Πνεύμα το Άγιο. Ανοιχτή καρδούλα, απλή, κατευθείαν, δόξα στο Θεό. Και λέει, πόσο γλυκής είναι η λόγη μου εις τον ουρανίσκο μου, είναι υπέρ μέλη εις το στόμα μου. Στο στόμα μας να είναι τα λόγια του Κυρίου, να είναι ο λόγος του Θεού. Ακόμα και στις κοινωνίες μας, αδερφοί, που έχουμε μεταξύ μας, είναι ωραίο πάντα να ανοίγει ο λόγος του Θεού. Να τιμούμε τον Κύριο. Να είναι το τιμόμενο πρόσωπο ανάμεσά μας. Να κάτσουμε εκεί. Θα πούμε βέβαια και τα δικά μας, τα ανθρώπινα, αδερφέ, τι κάνεις, πώς είναι η υγεία σου, πώς πάει η δουλειά σου, τα παιδιά σου, πώς είναι. Θα ανοίξουμε τις καρδιές μας, θα αξιωμολογηθούμε. Αλλά θα πούμε, αγαπητοί αδερφοί, και τώρα να ανοίξουμε και το λόγο του Θεού, αδέρφια, να διαβάσουμε. Και να σας πω την αλήθεια, όπως μας οδηγεί βέβαια ο Κύριος, αλλά είναι πολύ ωραίο να διαβάζουμε και με τη σειρά. Ελάτε να διαβάσουμε ένα κεφάλαιο από το Λόγο του Θεού. Διάβασε, αδερφέ, 5 εδάφια, εσύ 5 εδάφια, εσύ 5 εδάφια, και όλοι μας έτσι συμμετέχουμε, όλοι μας ευλογούμαστε. Μετά μπορούμε να ρωτήσουμε και τους αδερφούς, αδερφοί, σε αυτό το κεφάλαιο που διαβάσαμε, τι είναι αυτό το οποίο σας έκανε εντύπωση? Τι είναι αυτό το οποίο έτσι θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας? Και εκείνη την ώρα μπορούν να ανοίξουν και καρδιές, αδερφοί, να φέρνει ωραία πράγματα ο Θεός. Όταν ανοίγει ο λόγος του Θεού, πάντοτε γίνονται ωραία πράγματα, αδελφοί. Δόξα στον Κύριο, δοξάζεται ο Θεός. Εκ των εντολών σου έγινα συνετός, δια τούτο εμίσησα πάσα οδό ψεύδους. Η αγάπη γεννάει μίσος. Δεν δίναστε, λέει ο Κύριος, δύο Κύριους να δουλεύετε. Ή τον έναν θα τον αγαπήσετε και τον άλλον θα τον μισήσετε, ή στον έναν θα προσκοληθείτε και στον άλλον θα τον καταφρονίσετε. Δεν δίναστε να δουλεύετε Θεό και μαμονά, Όταν αγαπάμε τον Κύριο, αδερφοί, αυτόματα αρχίζουμε και μισούμε το κακό. Το συχαινόμαστε, το απεχθανόμαστε. Το θέλουμε να το πετάξουμε μακριά μας. Δεν το θέλουμε μέσα στη ζωή μας. Δεν το θέλουμε στο σπίτι μας. Δεν το θέλουμε κοντά μας. Δόξα στον Θεό, όχι τους ανθρώπους βέβαια, αλλά την αμαρτία δεν μπορούμε να συγκάνουμε μαζί της. Και λέει, λίχνος εις τους πόδας μου είναι ο λόγος σου και φως εις τα στρίβους μου. Ένα γνωστό εδάφιο. Υπάρχει και ύμνος πάνω σε αυτό. Και πάνω σε αυτό, αγαπητοί αδερφοί, να πούμε ότι οι πρώτοι χριστιανοί είχαν την ψαλμωδία, πέρα από την τέρψη, την εφροσύνη, τη δοξολογία στον Θεό, την είχαν και ως κιβωτό των γραφών, την ψαλμωδία. Δηλαδή, με την ψαλμωδία, αδερφοί, λέγανε εδάφια και χωρία μέσα από τον Λόγο του Θεού, τα οποία με αυτόν τον τρόπο και τα μαθαίνανε και τα αποστηθίζανε, γιατί δεν είχαν σε κάθε έδρανο τόσες γραφές όπως έχουμε εμείς, αλλά και μπορούσαν και γινούσαν και τριβούσαν στον Λόγο του Θεού. Και αυτό λέει, διδάσκοντες και νουθετούντες αλλήλους με ψαλμούς και ύμνους και οδάς πνευματικάς, εν χάρη την ψάλτες εν την καρδία ημών προς τον Κύριο. Και είναι ωραίο, αγαπητοί αδερφοί, και οι ύμνοι, ακόμα που βγάζουν τα αδέρφια, κάτι να έχουν από το Λόγο του Θεού μέσα.
Λέει ένας γύμνος, λίχνος εις τους πόδας μου είναι ο λόγος σου. Τι ωραία, μας θυμίζει το εδάφιο αυτό, που είναι το λόγο του Θεού. Και μέσα από αυτόν τον τρόπο ευλογούμαστε, έχετε η παρουσία του Θεού, έχουμε συγκοινωνία με τον Κύριο. Αλλά εν προκειμένου, λίχνος στους πόδας μου είναι ο λόγος σου, Κύριε. Αδερφοί, περπατούμε σε σκοτεινές μέρες. Υπάρχει σκοτάδι έξω στον κόσμο. Υπάρχει πολύ πλάνη. Πνεύματα πονηρίας και πλάνης έχει εξαπολύσει ο εχθρός. Ο πλανών την οικουμένη όλη. Και πετάει τους ανθρώπους σε χαντάκια της ζωής αυτής. Λέει, ο περιπατών εν το σκότι δεν βλέπει, λέει, πού πηγαίνει, πού προσκόπτει. Ξέρω, όλοι μας φαντάζομαι έχουμε βρεθεί σε σκοτεινό δωμάτιο. Το παίζαμε και μικροί αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχουμε βρεθεί σε κάποιο μέρος που είναι τελείως σκοτεινό και δεν βλέπεις τίποτα. Και πας ψηλά φυτά και κάποια στιγμή χτυπάς. Κάποια στιγμή σκοντάφτεις. Και δεν ξέρεις τι έγινε τώρα, πού σκόνταψε. Προσπαθείς να καταλάβεις, να ψηλαφίσεις, να δεις τώρα αυτό τι είναι, ελέφαντας που χτύπησε, ας πούμε, ή πόρτα. Δεν έχεις γνώση καμία. Αλλά έτσι είναι και ο κόσμος έξω, αδερφοί. Του συμβαίνουν πράγματα. Τα πράγματα έξω δεν πάνε καλά. Υπάρχει αμαρτία, αδικία και αναρωτιέται ο άνθρωπος. Γιατί, σκόνταψα, γιατί. Η οικογένειά μου δεν πάει καλά, γιατί. Δεν τα βλέπω, ας πούμε, δεν έχω χαρά στην ψυχή μου, γιατί. Είναι σε ένα σκοτάδι. Αλλά εμείς, αγαπητοί αδερφοί, έχουμε το Λόγο του Θεού. Και θυμάμαι την ομολογία του αδερφού μας, του Βαγγέλη του Μενεξή, που του μίλησε ένας τσαγκάρης για τον Κύριο. Και πραγματικά τον επισκέφθηκε τον αδερφό το Βαγγέλη ο Κύριος, αλλά πριν γίνουν αυτά, αυτός ο τσαγκάρης του έδωσε ένα Ευαγγέλιο. Του λέει, πάρε αυτό το Ευαγγέλιο. Και το παίρνει ο αδερφός, τότε δεν ήταν αδερφός, νεαρός ήταν, και πάει να φύγει. Του λέει, πού πας, σταμάτα. Ήταν εκεί στο τσαγκαράδικο, είχε αυτή τη λάμπα, ξέρετε, που φωτίζει για να επιδιορθώνουν με λεπτομέρεια. Του λέει, πάτα το διακόπτη. Το πατάει, ανοίγει το φως. Του λέει, είδες, για να σε φωτίσει πρέπει να το ανοίξεις. Σοφά λόγια, Αλλά εμείς, αγαπητοί αδελφοί, τι κάνουμε όταν ξεκινάμε τη μέρα μας? Ανοίγουμε το φως. Πρώτη δουλειά που κάνουμε, δόξα στον Κύριο. Πάτα το διακόπτη να ανοίξει το φως στη ζωή σου. Μην περπατάς στο σκοτάδι. Πολλές φορές και εμείς οι χριστιανοί τα άμαθα. Το ξέρω εγώ το Λόγο του Θεού. Είμαι τόσα χρόνια στην Εκκλησία. Και να σου πω και εδάφια απ' έξω. Τι λέει, πού είναι αυτό το εδάφιο, να το πω αμέσως. Πού είναι εκείνο αυτό, αμέσως. Αλλά αγαπητοί αδερφοί, ο Λόγος του Θεού, τα λόγια λέει ο Κύριος που λαλώ προς εσάς είναι πνεύμα και ζωή. Είναι, όπως είπαμε στην αρχή, μια συνομιλία. Είναι μια ζωντανή σχέση με τον Κύριο. Ένα εδάφιο μπορεί, αγαπητοί αδερφοί, να το ακούσεις, να το έχεις ακούσει 100 φορές και να το ακούσεις μια φορά και να είναι Λόγος Θεού εκείνη την ώρα και να σου αλλάξει όλη τη ζωή. Δόξα στον Θεό. Γιατί ο Θεός μιλάει μέσα από αυτό το βιβλίο. Άρα λοιπόν, τι θα κάνουμε, θα ανοίξουμε το λιχνάρι, Λιχνάρι, βέβαια, τι σημαίνει, έτσι λέει και ο Πέτρος για τον προφητικό λόγο, όσοι λίχνο φέκοντα εν σκοτεινό τόπο, μας φωτίζει τα επόμενα βήματα. Η αλήθεια είναι, αδερφοί, ότι δεν μας τα λέει από την αρχή όλα ο Κύριος στη ζωή μας, Παιδί μου, θα πιστέψεις, θα γίνει αυτό, θα λάβεις πνεύμα Άγιο, θα αρρωστήσεις μετά, θα σε θεραπεύσω, θα γίνει αυτό, μπλα, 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 και μέχρι να φτάσει, αυτά θα γίνουν. Αλλά καλούμαστε, αγαπητοί αδερφοί, να έχουμε το λιχνάρι και να βλέπουμε το επόμενο βήμα. Του λέει του Πέτρου, ακολούθησέ με. Και γυρνάει ο Πέτρος και βλέπει ακολουθώντα τον άλλο μαθητή, τον Ιωάννη. Λέει, Κύριε, με αυτόν τι θα γίνει? Λέει, αν θέλω να μένει αυτόν έως σου έλθω, λέει ο Κύριος, τι σε μέλει εσένα? Εσύ ακολούθη με. Και πολλές φορές κιόλας ρωτάμε τον Κύριο, ίσως, Κύριε, τι θα γίνει σε 10 χρόνια, τι θα γίνει αυτό, τι θα γίνει το άλλο. Λέει ο Κύριος, το σήμερα, το αύριο δεν σου ανήκει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Το παρελθόν πέρασε, το αύριο είναι άγνωστο, δεν μας ανήκει. Και στα αγγλικά λέει, το παρόν λέγεται present.
Αλλά present σημαίνει και δώρο. Λέει το παρόν είναι το δώρο του Θεού για σένα. Πολλές φορές ασχολούμαστε με το παρελθόν. Α, Κύριε, έκανα λάθος, έκανα αυτό. Ή είχα φοβερή επιτυχία, Κύριε, και καθόμαστε, ας πούμε, και σκεφτόμαστε τις επιτυχίες. Και λέει ο Παύλος, τα μένω πίσω λησμονών στα έβεστα, επεκτηνόμενος, τρέχω τώρα στο παρόν που μου ανήκει, στο παρόν που είναι το δώρο του Θεού για μας. Η σημερινή ημέρα, αδερφοί, τι ήταν για μας? Ήταν ένα δώρο από τον ουράνιο Πατέρα. Ήταν μια ευκαιρία για όλους εμάς, αδερφοί, ώστε να πλησιάσουμε περισσότερο τον Θεό, ώστε να τον υπηρετήσουμε. Ευκαιρία είναι αυτή, Στην αιωνιότητα δεν ξέρω αν θα έχουμε τέτοιες ευκαιρίες σε τόσο αντίξωα περιβάλλοντα να δοξάσουμε το όνομα του Κυρίου. Και στον ουρανό θα φωνάζουν οι άγγελοι, εμείς ίσα που θα ακουγόμαστε, δόξα στον Κύριο, θα είναι και δικιά μας η φωνούλα μέσα σε αυτά τα μυριάδες που θα δοξάζουν τον Κύριο. Αλλά όμως εδώ, αδερφέ, μπορεί να σε χρησιμοποιήσει ο Θεός μέσα στο σκοτάδι για να κάνεις τη διαφορά. Εκεί στον ουρανό θα είναι όλα φωτεινά και το φως θα είναι ο Κύριος. Θα είμαστε και εμείς τα φωτάκια, δόξα στον Θεό, τα αστέρια του Κυρίου. Αλλά εδώ όμως στα σκοτάδια του κόσμου αυτού μπορείς να λάμψεις δυνατά, δόξα στον Κύριο. Και καλούμαστε, αγαπητοί αδερφοί, να φέρουμε το φως του Ευαγγελίου, να φέρουμε το φως του Κυρίου στους ανθρώπους. Οι άνθρωποι δεν ξέρουν, αδερφοί, δεν ξέρουν τον Κύριο. Δεν ξέρουν πώς είναι ο άνθρωπος του Θεού. Τους λες ο άνθρωπος του Θεού και φαντάζονται, ας πούμε, κάναν ρουφιγμένο παπούλι, έτσι με αξίριστο, αυτό να έχει να φάει, ας πούμε, 50 μέρες, με σκεμμένο το κεφάλι, να φοράει μαύρα. Υπάρχει μια τέτοια κακομυρίστικη, ας πούμε, αντίληψη ότι τι είναι ο άνθρωπος του Θεού. Και καλείς εσύ, αδερφέ και αδερφή, μέσα εκεί που σε έχει βάλει ο Θεός, να φανερώσεις, όχι τον εαυτό σου, αλλά να φανερώσεις ο Χριστός μέσα από εσένα, τι σημαίνει παιδί του Θεού. Τι σημαίνει Υιός της Βασιλείας των ουρανών. Είμαστε πρεσβευτές, αδερφοί, του ουρανού, σε αυτόν τον κόσμο. Δόξα στον Κύριο, μιας βασιλείας, η οποία είναι δικαιοσύνη, είναι ειρήνη και χαρά, είναι πνεύματι Αγίο. Δόξα στον Θεό. Και τι ωραία, να πούνε για σένα, όχι για να δοξαστείς εσύ, αδερφέ, για να δοξαστεί ο Χριστός μας. Να πούνε, αυτός ο άνθρωπος είναι άνθρωπος του Θεού. Αυτός ο άνθρωπος πραγματικά πιστεύει στο Θεό. Δόξα στον Θεό. Και ξέρετε τι γίνεται? Καταλαβαίνουν ότι υπάρχει Θεός, αδερφοί. Γιατί έχουν δει τόσα τα μάτια τους που έχουν χάσει την πίστη τους οι άνθρωποι. Έχουν χάσει την εμπιστοσύνη τους πια. Και τι θέλουν? Ψάχνουν να βρουν, αδελφοί, ανθρώπους οι οποίοι θα ζουν αυτό το οποίο διακηρύττουν, αυτό που πιστεύουν. Και όταν έρθουν οι άνθρωποι και σου πούνε, συνάδελφε, συναδέλφισσα, συμμαθητή μου, τι καλός που είσαι, τι καλό παιδί που είσαι. Μη πεις, εντάξει, είχα καλές αρχές από το σπίτι, μη πεις αυτό. Μη πάρεις τη δόξα εσύ, αλλά τι θα πεις? Δεν είμαι καλός, θα πεις, αλλά έχω έναν καλό Κύριο που ίσως κατοικεί μέσα μου. Και μπορεί να έρθει να κατοικήσει και στη δικιά σου καρδιά και να σε ευλογήσει και εσέναν. Δόξα στον Θεό. Ο Κύριος να μας ευλογεί κατά πάντα, αδερφοί μου. Αμήν.